Πάμε το ρεπορτάζ. Βλέπουμε αυτές τις εικόνες εδώ και λίγες ώρες και διαρωτόμαστε τι θα αλλάξει, τι πρόκειται να αλλάξετε, γιατί επιλέξατε αυτά τα κέντρα με δεδομένο ότι δεν πληρούν τα απαραίτητα. Βέβαια, είναι πράγματι λυπηρόν το τι έχει αναφερθεί προηγουμένως. Όμως θεωρώ ότι είναι και λίγο παραπληνητικό. Με τον τρόπο που παρουσιάζεται το ρεπορτάζ, φαίνεται ότι το Υπουργείο Υγείας μεταφέρει αυτούς τους ασθενείς σε κέντρα τα οποία δεν έχουν ούτε την τεχνική υποστήριξη, ούτε το ιατρικό προσωπικό, ούτε το παραϊατρικό προσωπικό για να περιθάψει αυτούς τους ασθενείς. Αυτό καταγγελούν οι συγγενείς. Είχαμε και θανάτους επ' αυτού, κύριε Τσιόλη. Τσιόλα. Ναι, αυτό καταγγελούν οι συγγενείς, όμως πρέπει να βάλουμε τα πράγματα στη σωστή τους θέση. Πρώτα να πούμε ότι δεν μιλούμε για αποκατάσταση. Μιλούμε για ασθενείς οι οποίοι χρειάζονται μηχανική υποστήριξη της αναπνοής τους. Ασθενείς οι οποίοι είναι καθυλωμένοι στην κλίνη τους με τραχιοστρωμία. Ασθενείς οι οποίοι χρειάζονται υποστήριξη της αναπνοής με μηχανική υποστήριξη μη επεμβατικού τύπου CPAP-BIPAP. Δηλαδή, μιλούμε για ασθενείς οι οποίοι είναι χρόνιοι, το νοσοκομείο αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να τους προσφέρει οτιδήποτε άλλο. Μάλιστα. Αυτά τα κέντρα που τους παίρνετε μπορούν να τους προσφέρουν οτιδήποτε. Βέβαια. Όταν προκυρήσει το Υπουργείο Υγείας μια προσφορά, αντιλαμβάνεστε ότι τα ιδιωτικά κέντρα τα οποία διαφέρθηκα πρέπει να πληρούν και κάποιες προϋποθέσεις. Μάλιστα. Για να μπορούν να υποβάλουν την προσφορά τους. Και συγκεκριμένα το Υπουργείο Υγείας έχει βάλει αυστηρά κριτήρια για να μπορέσουν αυτά τα κέντρα να εξεταστούν και να υποβάλουν την προσφορά τους και να προχωρήσει το Υπουργείο Υγείας να υπογράψει τη σύμβαση. Και θέλω να είμαι ξεκάθαρος. Να δώσω και κάποια παραδείγματα. Χρειάζεται αδειοδότηση λειτουργίας από το Υπουργείο Υγείας σύμφωνα με την ισχύουσα νομοθεσία. Χρειάζεται να υπάρχει δυνατότητα νοσηλείας ασθενός σε φορητό αναπνιστήρα μέσω τραχιοστομίας. Είτε με πλήρη 24ωρη, είτε με ρική. Δηλαδή κάποιες ώρες την ημέρα στις συνθήκες ασφαλείας. Χρειάζεται να υπάρχει ύπαρξη νέου χώρου νοσηλείας 3-4 πληνών. Χρειάζεται να υπάρχει ιατρικό προσωπικό. Μάλιστα, όλα αυτά μας λέτε είναι οι προδιαγραφές και το τι πρέπει να έχουν αυτά τα κέντρα. Μάλιστα. Ελέγχει κάποιος αυτά τα κέντρα, αν συνεχίσουν να τα παρέχουν στους ασθενείς. Υπάρχει έλεγχος από μέρους σας. Αυτά μπορεί να υπάρχουν, αλλά κανείς να μην είναι εκεί. Ναι. Όχι. Υπάρχει ο έφορος ιδιωτικών νοσηλευτηρίων, ο οποίος είναι επιφορτισμένος να ελέγχει ότι αυτά τα κέντρα πληρούνται πρόνοιες της νομοθεσίας για να συνεχίσει η αδειοδότηση. Σίγουρα, ενδεχομένως κάποιες στιγμές να υπάρχει κάποιο πρόβλημα εκεί, όχι όμως πρόβλημα που να είναι τόσο μεγάλο ώστε να ανακληθεί η άδεια λειτουργίας αυτού του κέντρου. Από ό,τι γνωρίζω, έχω ενημερωθεί και σήμερα, ακόμα και σήμερα, ακόμα και την περασμένη εβδομάδα, έχουν επισκεφτεί λειτουργοί του εφόρου ιδιωτικών νοσηλευτηρίων αυτά τα κέντρα για να δουν αν πληρούν συγκεκριμένα κριτήρια. Και από ό,τι βλέπουμε από τις καταγγελίες, δεν ζήτησε κανείς να δει τον ιατρικό φάκελο. Δέχτηκαν ένα ασθενή, λέει, που δεν μπορούσαν να τον βοηθήσουν και δεν είχαν κατάλληλο αναπνευστήρα. Μιλάμε για βασικά πράγματα. Ναι, αλλά αυτές είναι οι καταγγελίες του των συγγενών αντιλαμβάνεστε. Μάλιστα, υπήρχε άνθρωπος που πέθανε λίγες ώρες μετά που μεταφέρθηκε εκεί. Υπήρχε ένας άνθρωπος ο οποίος πέθανε, αλλά πρέπει να διευκρινιστεί μέσω των αστυνομικών ανακριτών τις ακριβείς συνθήκες θανάτου του συγκεκριμένου ασθενή για να διακριβωθεί ο λόγος. Με το να ακούμε εικασίες, με το να κινδυνολογούμε και να εκφοβίζουμε τους συγγενείς των ασθενών αυτών ότι με το να πάρουμε τους συγγενείς τους εκεί θα τους στείλουμε στο θάνατο, δεν είναι σοβαρά πράγματα. Εσείς σκέφτεστε να κάνετε κάτι άλλο, να επαναδείτε το όλο θέμα, να το ξαναδείτε, να δείτε ξανά όλες αυτές τις προσφορές, ξανά όλες αυτές τις κλινικές, αν λειτουργούν σωστά ή όχι? Οι οδηγίες του Υπουργού Υγείας σήμερα το πρωί, ο οποίος βρίσκεται σε υπηρεσιακό ταξίδι στο εξωτερικό, είναι να προχωρήσουμε σε συνεργασία με τις υπηρεσίες κοινωνικής ενσωμάτωσης του Υπουργείου Εργασίας μέσω της δικής μας υπηρεσίας κοινωνικής νοσηλευτικής και να προχωρήσουμε σε μια συνεργασία έτσι ώστε αρκετοί από αυτούς τους ασθενείς, οι οποίοι αυτή τη στιγμή βρίσκονται σε ιδιωτικά κέντρα, εάν επιθυμούν οι συγγενείς τους,
να τους μεταφέρουμε στα σπίτια τους, στις υγείες τους, κοντά στους δικούς τους ανθρώπους, έτσι ώστε να για σκοπούς κοινωνικής ενσωμάτωσης και ταυτόχρονα έχουμε να τους επισκέπτονται σε τακτά χρονικά διαστήματα τόσο νοσηλευτές, τόσο και φυσιοθεραπευτές για την δική τους καλύτερη πορεία. Ναι, αλλά πρέπει να τους παρέχουν και τις πρώτες βοήθειες. Γιατί σκεφτείτε, ένα ιατρικό κέντρο δεν μπορούν να παρέχουν τα απαραίτητα. Τι θα γίνει στις υγείες του καθενός από εμάς? Δεν μιλώ ότι θα στείλουμε τον κόσμο χωρίς ιατρική γνωμάτευση. Εκείνοι οι ανθρώποι οι οποίοι χρήζουν και μπορούν να μεταφερθούν στις υγείες τους θα πάνε. Για τους υπόλοιπους, επανεξετάζεται το θέμα των προσφορών. Ενδεχομένως να δούμε αν θα προσθέσουμε κάποια επιπρόσθετα κριτήρια έτσι ώστε να είναι πιο αυστηρή η διαδικασία εισαγωγής αυτών των ασθενών στα ιδιωτικά νοσηλευτήρια. Να ζητήσουμε από τα ιδιωτικά νοσηλευτήρια να αναβαθμίσουν τις υπηρεσίες τους και να προχωρήσουμε και σε επαναπροκήρυξη των προσφορών και για τις άλλες επαρχίες. Μάλιστα, είμαστε εδώ, θα παρακολουθούμε την όλη διαδικασία για το καλό αυτών των χρόνιων ασθενών και των συγγενών τους. Ευχαριστώ, κύριε Τσιόλα. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Πάμε στην ΕΔΕΚ. Υπάρχουν σε εξέλιξη, ήταν μάλλον μέχρι πριν από λίγο σε εξέλιξη διαδικασία για την υποβολή υποψηφιωτήτων για τις θέσεις του Προέδρου, Αναπληρωτή Προέδρου, Αντιπροέδρου. Ο Χρήστος Χριστοφίδα μας πει που θα έχουμε εντέρπι σε ποιες θέσεις. Χρήστο, καλό μεσημέρι.